Καταρχήν, Δήμητρα, εσύ έλαβες μέρος στο Ολυμπιακό της Τουρκίας. Ναι, την εμπειρία σου. Ήταν πριν ένα μήνα. Εντάξει, ήταν πολύ μεγάλη διοργάνωση. Οι αθλήτριες είναι όλες πανέτοιμες για την Ολυμπιάδα, ο ανταγωνισμός ήταν τεράστιος. Πιο πολύ για μένα ήταν εμπειρία. Ο κόσμος έξω διαχειρίζεται πολύ καλύτερα το άθλημα και οι κοπέλες είναι αφοσιωμένες πλήρως σε αυτό που κάνουν. Ήταν πολύ ωραία. Ναι, μπορεί να μην πήραμε την πρόκριση, μπορεί να έχασα, αλλά η εμπειρία μετράει. Δηλαδή, μπορεί να χάσαμε, αλλά κερδίσαμε κάποια άλλα στοιχεία, κάποια στοιχεία στον αγώνα, πάνω στη ψυχολογία που μετράει ρόλο, γιατί κάθε φορά υπάρχει το άγχος. Η ψυχολογία ήταν πάρα πολύ καλή και ας μην ήταν το αποτέλεσμα το επιθυμητό. Πώς είδες το επίπεδο των αθλητών στο εξωτερικό? Το επίπεδο είναι πολύ μεγαλύτερο από της Ελλάδας. Είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο οι αθλήτριες, ειδικά σε ένα προολυμπιακό τουρνουά. Εδώ θέλουμε ακόμη δουλειά, δυστυχώς. Υπάρχουν αθλητές στην Ελλάδα που έχουν το επίπεδο έξω και υπάρχουν και αθλητές που θέλουν δουλειά ή με κάποια βοήθεια να το φτάσουν το επίπεδο εκεί πέρα. Έχουμε όμως αθλητές οι οποίοι μπορούν. Υπάρχουν αθλητές, υπάρχει και όλες αθλήτρια η οποία προκρίθηκε στην Ολυμπιάδα, η Μαρία Περβολαράκη. Και είναι η μόνη κιόλας, δυστυχώς. Η μοναδική εκπροσώπηση στο άθλημά μας, δυστυχώς. Αλλά εντάξει, υπάρχουν παιδιά που μπορούν να δουλέψουν. Η πάλι είναι καλός ή κακός συνάθλημα το οποίο δεν συγκεντρώνει τα θράσια δημοσιογράφων πάνω του. Ούτε είναι πολύ συγκεντρωμένο όπως το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ ή το βόλεϊ. Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που οθεί τα νέα παιδιά να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο άθλημα? Γιατί βλέπουμε ότι ο Σύλλογος διαθέτει πολλά νέα παιδιά στις τάξεις του. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε πολύ μικρές ηλικίες τα τελευταία χρόνια. Το ότι δεν διαφημίζεται είναι, θεωρώ, στο στυλ της εποχής. Ό,τι τραβάει η εποχή, τώρα υπάρχουν τα μαθητικά αθλήματα, τώρα σαν πρόσωπο, το MMA, η πυγμαχία, αναγκαστικά όμως και το MMA σαν βάση του έχει την πάλη. Οπότε θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια στρέφονται πολύ τα παιδιά εκεί, με βλέψη να ασχοληθούν και με τα γύρω-γύρω μετά. Επίσης πάλι είναι ένα οικογενειακό άθλημα. Είναι ένα άθλημα στο οποίο πας στην ομάδα σου και υπάρχει οικογένεια, είναι οικογένεια η ομάδα. Γι' αυτό αν δείτε τα περισσότερα κορίτσια είναι οι φίλοι της φίλης, οι ξαδέλφοι, θα μαζευτούν έτσι. Οι παλιοί αθλητές θα φέρουν τα παιδιά τους, εννοείται αν τους αρέσει, έτσι. Μετά δεν το γνωρίζουν το άθλημα κυρίως. Μόλις έρχονται και το δούνε τους αρέσει και λένε ας το δοκιμάσουμε. Δηλαδή δεν υπάρχει κάτι πατηδίο, δεν είναι κτυπήματα, είναι λαβές καθαρά. Τα παιδιά συνήθως έτσι πάνε προς εκεί. Γιατί θα το πει ένας φίλος, γιατί κάνει ένας φίλος τους που ξέρουν, γιατί κάνει από την οικογένειά τους. Εγώ θεωρώ ότι έτσι συμμαζεύονται τα παιδιά στην πάλη. Γιατί ένα νέο παιδί να ασχοληθεί με την πάλη? Δηλαδή τι πλεονεκτήματα θα έχει, τι κίνητρο θα του για να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο άθλημα? Ωραία, γενικά η πάλη σαν άθλημα γυμνάζει το σώμα μας πολύ πλευρά. Δηλαδή από την κορυφή στα νύχια που λένε γυμνάζεσαι. Γιατί για να μπορείς να σταθείς και να παλέψεις σώμα με τον άλλον, αναγκαστικά θα λειτουργήσει όλο το μυϊκό σου σύστημα και εκτός από αυτό θα πρέπει να έχεις και μια κινέστηση, θα πρέπει να έχεις ψυχολογία, θα πρέπει να έχεις τον αέρα του πρωταθλητή που λέμε. Δηλαδή ανεβαίνεις στην παλέστρα και δεν υπάρχει κανένας άλλος, είσαι εσύ και αυτός. Και παλεύεις για να κερδίσεις, να βγεις μαχητής από την παλέστρα. Το ίδιο που κάνανε, ας πούμε, οι αρχαίοι Έλληνες κάποτε. Βασικά αθλήματα ήταν η πάλη και ο δρόμος. Ή θα παλέψεις ή θα φύγεις, αναγκαστικά. Στην ουσία αυτό είναι. Μαθαίνεις να παλεύεις, εννοείται να βγαίνεις σωστός άνθρωπος. Εγώ θεωρώ ότι το κάνουμε στο σύλλογό μας μάλλον κυρίως και πιστεύω ότι το κάνουν και άλλοι προπονητές, ότι στα παιδιά πρέπει πρώτα να μάθουμε να σέβονται ένας τον άλλον, να μάθουν να είναι σωστοί άνθρωποι και μετά θα γίνουν και σωστοί αθλητές. Γιατί αν δεν είσαι σωστός έξω, δεν θα είσαι σωστός και μέσα. Το παιχνίδι μέσα είναι με κανονισμούς, υπάρχει διαιτητής, υπάρχουν όρια. Αυτά δεν πρέπει να τα ξεπερνάς, όπως και στη ζωή σου, θεωρώ εγώ. Στην ουσία αυτό είναι.
Αξίζει να ασχοληθεί κάποιος. Αξίζει να ασχοληθεί. Άμα του αρέσει, γιατί σε μερικούς δεν αρέσει η σωματική επαφή. Είναι ένα δύσκολο άθλημα, δεν είναι εύκολο, δεν μπορεί να το κάνει ο καθένας. Γιατί αυτά τα 3 λεπτά που παλεύεις ή όλη η προπόνηση είναι μεγάλη διαδικασία για να παλέψεις. Δεν είναι εύκολο για όλους, αλλά ακόμη και σε μικρές ηλικίες μπορεί να γίνεται χωρίς προοπτική να συνεχίσει το παιδί το άθλημα, να γίνεται σαν ένα παιχνίδι. Να παλέψουν απλά, να δουν πως είναι η φύση του ανθρώπου να παλεύει, στην ουσία είναι.